Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα διακοσμητικά καψίματα που μπορούμε να κάνουμε στον τόρνο. Η πρώτη τεχνική που θα δείξουμε αφορά αυτό το εργαλείο με το σύρμα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε απλό σύρμα ή και χορδί από μουσικό όργανο. Ανάλογα με το πάχος του σύρματος θα έχουμε και την αντίστοιχη διακοσμητική γραμμή. Πάμε να φτιάξουμε ένα τέτοιο εργαλειάκι. Εδώ έχω μια καβίλια που θα τη χωρίσω στη μέση. Και τώρα αυτά είναι τα χερούλια μου. Με το σκιού θα κάνω ένα λούκι για να μην κουνιέται το σύρμα μου. Με το σκιού ανάποδα θα το πιέσω κάθετα. Μόλις ανοίξω το λούκι, κάνω και μια τέτοια κίνηση για να το διανοίξω λίγο περισσότερο. Τώρα απλά θα το σφίξω στη θέση του. Αυτό είναι. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Με το σκιού κάθετα θα ανοίξω ένα λούκι για να μην κουνιέται το σύρμα. Και όπως είπαμε, με τη μύτη προς τα κάτω. Τώρα θα κάνω αυτή την κίνηση για να διανοίξω λίγο παραπάνω το λούκι. Λιγάκι, δεν θέλει πολύ απότομα. Πάμε να κάνουμε μερικά λούκια ακόμα. Τώρα θέλουμε αρκετές στροφές για να αναπτύξουμε θερμοκρασία. Τώρα θα βάλουμε το σύρμα μέσα στο λούκι και θα περιμένουμε να αναπτύξει θερμοκρασία και να κάψει. Αφού καπνίσει, το κρατάμε 1-2 δευτερόλεπτα και η γραμμή μας είμαστε σίγουροι ότι θα είναι αρκετά μαύρη και δυνατή. Πάμε να δοκιμάσουμε και το λεπτό σύρμα με τη χορδή. Μόλις τελειώσουμε μπορούμε να τα γυαλοχαρτάρουμε και με ψηλό γυαλόχαρτο για να φύγουν τίποτα γκρέζια που μπορεί να έχουν μείνει. Εγώ στις περισσότερες των περιπτώσεων χρησιμοποιώ αυτό το σύρμα που είναι 0,8 χιλιοστά. Υπολογίστε ότι με το κάψιμο η γραμμή θα φανεί σχεδόν διπλάσια. Οπότε εγώ με αυτό σχεδόν έχω καλύψει όλες μου τις ανάγκες. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις που θέλουμε να κάνουμε κάψιμο κατά αυτόν τον τρόπο. Όπως καταλαβαίνετε εδώ πέρα δεν μπορώ να βάλω το σύρμα. Τι όμως μπορώ να κάνω? Πάμε πρώτα να ανοίξουμε τα λούκια. Εδώ θα χρησιμοποιήσω καρβίδιο. Τώρα θα χρησιμοποιήσω αυτό το λεπτό σκραπ και ουσιαστικά θα αναπτύξω θερμότητα ξύλο με ξύλο. Μια άλλη περίπτωση είναι να θέλουμε να βάλουμε ένα διακοσμητικό δακτύλιο στο χείλος ενός ποτηριού. Σε αυτή την περίπτωση θα φτιάξουμε έναν κόνο από σκληρό ξύλο όπως οξιά και θα σπρώξουμε το ένα προς το άλλο. Χρησιμοποιώντας τη γωνία από το σκραπ μπορούμε να κάνουμε και εφέ ντε γκραντέ.
Πατάμε. Ξαναπερνάμε. Και έχουμε μία διαβάθμιση από ανοιχτό σε αρκετό σκούρο. Αυτά, παιδιά, για το πώς κάνουμε διακοσμητικές μαύρες πυρογραφημένες γραμμές στον τόρνο. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.